Καλησπέρα από Σάμο. Βλέπετε τα μηχανήματα που μας γνωρίσατε από την Κολογός Group. Τα ελληνικά μηχανήματα που φτιάχνουμε στο νησί μας, με τεχνολογία μπράσλες, με αχινούς μετάδοση στους κλασικούς, με 4x4, από υλικό Nanoflex και υλικό στο δέντρο. Και πάμε σε καινούργια σειρά φέτος, το Brushless Mortar 4x4 χωρίς καρβουνάκια, με ρυθμιστή ένταση, που το καθιστά στην κατηγορία του το πιο ισχυρό, λόγω της ρυθμιστή έντασης, για μεγαλύτερη απόδοση και στην μπαταρία. Αυτό είναι το καινούργιο μας εργαλείο που θα δουλευτεί στην πράξη. Και έχουμε την μεγαλύτερη απόδοση στην κατηγορία του, δοκιμασμένο λόγω του μοτέρ του Brushless. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά.